Σεβασμιότατε, Πολυέ Άγιε, Πατέρα μας Θεόκλητε, είναι ιδιαίτερη η χαρά μας που είστε σήμερα εδώ μαζί μας στον Εσπερινό και αιτούμε την ευχή σας για να φωτίσει το Πανάγιο Πνεύμα, το νου και την καρδιά και τη γλώσσα του Ιεροκήρυκος να απευθύνει λόγων οικοδομής και ωφελίας. Σεβαστοί μου πατέρες, αδελφοί και συλλειτουργοί, αγαπητοί αδελφοί, κλήθηκα σήμερα με την σεπτή εντολή του Σεβασμιωτάτου μας Κυρίου Ειρηναίου να απευθύνω στον κατανυκτικό Εσπερινό της δεύτερης Κυριακής των Ιστιών το βράδυ λόγο, και θαρώ ότι είναι απαραίτητο να δούμε λίγο το πρόσωπο και την διδασκαλία του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά που προβάλλει σήμερα η Αγία μας Εκκλησία. Και το προβάλλει αυτό γιατί είναι συνέχεια της νίκης της Ορθοδοξίας από την προηγούμενη Κυριακή. Πρωτίστως θα ήθελα να δούμε λίγα στοιχεία του βίου του Αγίου μας που μας είναι χρειαζόμενα για να δούμε ότι και οι Άγιοι μας δεν ήρθαν από το υπερπέραν, αλλά γεννήθηκαν και μεγάλωσαν σε έναν κόσμο δύσκολο, ίσως δυσκολότερο από το δικό μας, για να μην απελπιζόμαστε και για να αγωνιζόμαστε αενάως για τον αγιασμό μας. Ο Άγιος Γρηγόριος γεννήθηκε το 1296 στην Κωνσταντινούπολη από δύο εκλεκτούς γονείς, τον Κωνσταντίνο, ο οποίος ήταν συγκλητικός εκεί στην σύνοδο του Αυτοκράτορος Ανδρονίκου του Δευτέρου, και από την Αγία Μητέρα του την Καλονή ή Καλή, που ήταν όνομα και πράγμα. Έχει και 4 αδέρφια, τον Μακάριο, τον Θεοδόσιο, την Επίχαρη και την Θεοδότη. Είναι οικογένεια προσευχής κατεξοχήν. Ο Γρηγόριος αυτό που είχε στη ζωή του το ζήσε μέσα στην οικογένειά του, για να δούμε πόσο σημαντικό πράγμα είναι η οικογένεια, για να δούμε ότι η οικογένεια, καλά η Εκκλησία μας την ονομάζει κατοίκον Εκκλησία. Είναι η μικρή Εκκλησία της μεγάλης Εκκλησίας που είναι η Εκκλησία του Χριστού. Και σήμερα αυτή η οικογένεια δυστυχώς ευτελίζεται. Αυτή η οικογένεια δυστυχώς καταστρέφεται. Αυτή η οικογένεια παραδίδεται, τολμώ να πω, εις χείρας ανώμων, όπως θα αναφέρουμε και τη Μεγάλη Πέμπτη για το Χριστό μας. Δεν σχολιάζω τίποτε άλλο. Ήτανε τόσο σημαντική αυτή η βιωτή της οικογένειας, όπου ο Κωνσταντίνος, συγκλητικός, την προσευχή την είχε συνέχεια μαζί του. Κάποτε σε μία σύσκεψη που έκανε η σύγκλητος, κάποιος λέει στον Αυτοκράτορα: «Δες τον, ο Παλαμάς εδώ αυτό που κάνει είναι ότι ξεχάστηκε και προσεύχεται». Τον κοιτάει ο Αυτοκράτορας και λέει: «Αυτόν τον χρειάζομαι περισσότερο προσευχόμενο παρά να καταθέσει την άποψή του στη σύγκλητο, γιατί η προσευχή του μας είναι απαραίτητη». Μακάρι να είχαμε τέτοια βιώματα και τέτοιους άρχοντες σήμερα, όπου σκέφτονταν ότι η προσευχή είναι χρειαζούμενη ακόμα και για την πορεία της τότε αυτοκρατορίας, και γιατί όχι και σήμερα. Αυτό το βίωμα της οικογένειας κάποτε το ζήσα κι εγώ. Επισκέφθηκα έναν φίλο μου στη Θεσσαλονίκη και είχαμε να ειδωθούμε καιρό. Πήγα στο σπίτι του, τη σύζυγο, τα παιδάκια του,
Πιάσαμε την κουβέντα, έρχονται τα μικρά και λένε «Μπαμπά, θα κάνουμε απόδειπνο». Παιδιά Δευτέρας και Τετάρτης Δημοτικού, 4 παιδάκια. «Ναι, παιδιά», λέει, «πάντε μέσα και ερχόμαστε». Εμείς το ερχόμαστε, εμείς ξεχάσαμε και την προσευχή, ξεχάσαμε, είχαμε να ειδωθούμε καιρό. Μετά από κάνα 45 λεπτό θυμηθήκαμε ότι στείλαμε τα παιδιά μέσα. Πάμε να τα δούμε. Είχαν αποκοιμηθεί πάνω στα βιβλιαράκια τα προσευχητάριά τους, γιατί περίμεναν γονατιστά στο κρεβάτι να κάνουμε το απόδειπνο. Ντραπήκαμε εμείς οι μεγάλοι, γιατί τα παιδιά μας δίδαξαν ότι θα πρέπει να δίνουμε και προτεραιότητες σε αυτά. Έτσι λοιπόν, μεγαλώνοντας σε αυτήν την οικογένεια, ο Γρηγόριος είχε αγίους γονείς και ο Κωνσταντίνος μάλιστα κάποτε όταν ασθένησε και ήταν επικείμενος ο θάνατός του, τον λέει η Καλονή, «Είσαι στα πόδια του Αυτοκράτορα, πες του λίγο σε παρακαλώ να φροντίσει για τα παιδιά μας». Την κοιτάει ο Κωνσταντίνος και λέει, «Γιατί ανησυχείς? Τα ανέθεσα στην Παναγιά. Αυτή θα τα φροντίσει». Με τόση βεβαιότητα και με τέτοιο βίωμα και με τέτοιο γονέα, πώς να μην είναι ο Γρηγόριος αυτός που ήταν. Ασθενή, πριν πεθάνει γίνεται μοναχός και ο Γρηγόριος από 7 ετών μεγαλώνει στην αυλή του Αυτοκράτορος Ανδρονίκου του Δευτέρου. Σπουδάζει όλη την τότε γνωστή επιστήμη, σπουδάζει ρητορική, γραμματική, φυσική, λογική, φιλοσοφία από έναν εξαίρετο σοφό δάσκαλο, τον Θεόδωρο Μετοχίτη, και μάλιστα όταν 17 ετών τον ανέθεσαν να κάνει μία διάλεξη για τον Αριστοτέλη, είπε ο δάσκαλός του συζητώντας εκεί με τον Αυτοκράτορα ότι εάν ήταν εδώ σήμερα και αυτός ο ίδιος Αριστοτέλης, θα επενούσε και θα επικροτούσε την διάλεξη του νεαρού 17χρονου Γρηγορίου. Αλλά ενώ μεγάλωσε στην αυλή του Αυτοκράτορος, ο πόθος του ήταν να γίνει μοναχός. 20 ετών, αφού γίνονται μοναχές και η μάνα του, η Καλονή, και οι 2 αδελφές του, παίρνει τα 2 αγόρια αδέλφια του και πάει στην Θράκη στο Παπίκιον Όρος, και από εκεί περιδιάβηκε το Άγιον Όρος, πήγε στη Μονή Βατοπεδίου όπου έγινε μοναχός. Από εκεί πορεύθηκε στην Μονή Παντοκράτορου, σε ασκητήρια της Μονής Παντοκράτορους, στη Μεγίστη Λαύρα, έγινε ηγούμενος στη Μονή Εσφυγμένου και οι επιδρομές των Αγαρινών τον υποχρέωσαν να βγει και να πάει στη σκήτη της Βέρειας, εδώ παραδίπλα, όπου υπάρχει το ασκητήριό του, και έμπαινε μέσα την Κυριακή μετά τη Θεία Λειτουργία, μάζευε ό,τι έπαιρνε από το μοναστήρι, λίγες τροφές και λίγα χόρτα, και έμενε μέχρι την άλλη Κυριακή προσευχόμενος και ασκούμενος για να φωτιστεί, λέγοντας και εκείνον τον περίφημο παροιμιώδη λόγο που έχει μείνει, «Κύριε Ιησού Χριστέ, φώτισόν μου το σκότος και επισυνάγαγε πρωτίστως των διεσκορπισμένων μονών». Το 1326 χειροτονείται ιερέας, αργότερα το 47 εξελέγει και αρχιεπίσκοπος Θεσσαλονίκης και δεν σταμάτησε να ζει ασκητική ζωή και σαν επίσκοπος, και κοιμάται εν Κυρίω 14 Νοεμβρίου το 1359 σε ηλικία 65 ετών. Μέσα σε 9 χρόνια γίνεται η αγιοκατάταξή του. Το 1368 έγινε η αγιοκατάταξή του. Και το 2009 ο Μητροπολίτης Βερίας Παντελεήμων έκανε φάκελο, τον έστειλε στο Οικουμενικό Πατριαρχείο, και έτσι έχουμε και την αγιοκατάταξη όλης της οικογένειας του Κωνσταντίνου και της Καλονής, μαζί με τα υπόλοιπα 4 παιδιά τους, όπου εορτάζουν 18 Δεκεμβρίου εκάστου έτους. Γιατί είναι λοιπόν γνωστός ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς?
Είναι γνωστός γιατί αντιμετώπισε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα το οποίο δημιουργήθηκε εκείνη την εποχή. Το 1335 εμφανίζεται ο Βαρλαάμ ο Καλαβρός, ο οποίος είναι Έλληνας φιλόσοφος και μοναχός από την Νότια Ιταλία, επηρεασμένος από την αριστοτελική φιλοσοφία, τη λατινική θεολογία και τον σχολαστικισμό, διδάσκει πως ο άνθρωπος είναι αδύνατο να γνωρίσει, να προσεγγίσει και να ενωθεί με τον Θεό. Δηλαδή μπορεί να λάβει τον Θεό μόνο ως νόηση και ως φιλοσοφία. Να σκεφτεί ίσως ότι υπάρχει ο Θεός και να προσπαθήσει έτσι να γίνει αυτός που καταλαβαίνει τον Θεό με το μυαλό του. Ο ταλέπορος όμως απορρίπτει όλους όσους έχουν εμπειρία Θεού και είναι ή ολιγογράμματοι ή αγράμματοι που δεν ξέρουν από φιλοσοφία. Ποιος μπορεί να πει ότι η Αγία Σοφία της Κλεισούρας, που έχω βίωμα στα μάτια μου, την θυμάμαι σαν μικρό παιδί, λίγο πριν κοιμηθεί, προφανώς είχαν πάει οι γονείς μου να προσκυνήσουν, και θυμάμαι την φιγούρα της εκεί στο τζάκι του μοναστεριού της Κλεισούρας, που πέρασε και από εδώ από τον Άγιο Μάρκο πριν πάει εκεί. Και ποιος μπορεί να πει ότι η Αγία Σοφία, επειδή δεν ήξερε φιλοσοφίες και δεν είχε κατά κόσμο γνώσεις, ότι δεν είχε εμπειρία Θεού? Αυτό έλεγε ο Καλαβρός. Και μάλιστα θεωρούσε αιρετικούς και βλάσφημους τους μοναχούς, οι οποίοι λέγανε ότι έχουν εμπειρίες και θεοπτίες. Δεν είναι δυνατόν ο άνθρωπος να γνωρίσει και να ζήσει τον Θεό. Αυτή ήταν η αντίληψή του. Θεόν ουδείς εώρακεν πόποτε. Ποτέ δεν είδε κάποιος τον Θεό, δεν τον είδε, δεν τον έζησε. Και μάλιστα χρησιμοποιούσε και το αρχαίο φιλοσοφικό ρητό ότι Θεός ανθρώπης ου μίγνηται. Δεν μπορεί να γίνει κράμα Θεού και ανθρώπου. Τότε, ταλέπορε, τι έχουμε στη γέννηση? Τι είναι η γέννηση? Τι είναι η σάρκωση του Υιού και Λόγου? Γιατί ακυρώνεις τους παλαιούς πατέρες που ο Άγιος Αθανάσιος λέει «ενυνθρώπισεν ο Θεός» ή να θεοποιηθεί ο άνθρωπος? Αυτά πώς τα καταργείς δια μόνο κονδυλιάς? Γιατί η έπαρσή σου και ο εγωισμός σου δεν σε αφήνουν να καταλάβεις την αλήθεια. Δεν είναι ο Θεός μία εξίσωση που θα τη λύσω με το μυαλό μου. Θα βάλω κάτι το μολύβι και το χαρτί και θα σκεφτώ ότι ο Θεός υπάρχει. Και αυτό το πάθαινε. Γιατί? Γιατί δεν μπόρεσε να κάνει αυτό που έκανε ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς. Μάλλον να πω το εξέφρασε, γιατί δεν είναι ανακάλυψη θεολογική του Γρηγορίου αυτό που είπε, αλλά είναι αποτύπωση με σαφήνεια της μίας αληθινής ορθοδόξου θεολογίας. Αυτός δεν έκανε διάκριση ουσίας και ενέργειας. Έλεγε ότι αφού η ουσία του Θεού είναι αμέθεκτη, δεν μπορώ να την ζήσω, δεν μπορώ να ζήσω και τον Θεό. Αυτό είναι αλήθεια. Την ουσία δεν τη ζούμε του Θεού, ούτε μετέχουμε. Αλλά ο Άγιος Γρηγόριος είπε ότι κάθε ουσία έχει και ενέργεια. Και αφού η ουσία είναι αμέθεκτη, μήπως η ενέργεια είναι μεθεκτή? Μήπως μπορώ να ζήσω την ενέργεια του Θεού? Και αφού η ενέργεια είναι άκτιστη και αυτή είναι Θεός, άρα ζω τον Θεό βλέποντας και βιώνοντας κάτι άλλο. Τι σημαίνει ουσία και ενέργεια? Να σας το πω λίγο απλά, με ένα άτεχνο ίσως κτιστό παράδειγμα, αλλά για να το καταλάβουμε. Έχουμε ένα υλικό, το οποίο έχει μια θερμαντική δύναμη. Πάρουμε ένα ξύλο που έχουμε την εμπειρία εμείς εδώ στις βόρειες περιοχές, το οποίο ξύλο έχει και μια ενέργεια. Η ύλη του ξύλου, η ουσία του ξύλου δεν με ωφελεί σε τίποτα. Πάρ' το, ακούμπησε το πάνω σου, κάν' το ό,τι θέλεις, άγγιξέ το, περιεργάσου το. Την ενέργειά του δεν θα σου την δώσει. Αν το βάλεις στη φωτιά και καεί το ξύλο,
εκλείει η ενέργεια, εκλείει η θερμότητα. Εκείνη η θερμότητα έρχεται, σε αγκαλιάζει και ζεσταίνεσαι. Κατά κάποιον έτσι άτεχνο τρόπο, ξαναλέω γιατί τα του Θεού δεν μπορούμε με παραδείγματα να τα αποδώσουμε, αλλά λίγο να θυμηθούμε και να σκεφτούμε ότι έτσι ζω την ενέργεια του ξύλου, την ύλη του όμως και την ουσία του δεν μπορώ να τη ζήσω. Αυτό έλεγε ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, ότι αυτό που είδανε οι μαθητές στο όρος Θαβόρ την ημέρα της μεταμορφώσεως δεν ήταν ένας προβολέας 2.000 βατ που άναψε και ήταν ένας άλλος ήλιος. Ήτανε η άκτιστη ενέργεια του Θεού. Και δεν άλλαξε ο Χριστός. Τι έγινε? Τα μάτια των μαθητών γίναν ικανά για να δούνε αυτό το άκτιστο φως. Ο άνθρωπος άλλαξε και είδε τον Θεό, αυτό που είχε πάντα, αλλά ήταν κρυμμένο. Γιατί δεν μπορεί ο Θεός να μοιράζεται έτσι συνεχώς τον άνθρωπο, γιατί ο άνθρωπος δεν το αντέχει. Γιατί δεν είμαστε ικανοί να ζήσουμε τόση χάρη και ευλογία. Αυτή θα τη ζήσουμε εκεί. Αλλά ξεκινάμε να την ζούμε από εδώ. Φίλε Βαρλάμ, εάν είναι κτιστή η ενέργεια αυτή, τότε η κτιστή ενέργεια δεν σώζει τον άνθρωπο. Μόνο ο Θεός τον σώζει. Άρα πρέπει να ζήσω κάτι από τον Θεό. Αυτή λοιπόν ήταν η διάκριση που έκανε ο Άγιος Γρηγόριος και έτσι κατατρόπωσε μετά και από συνόδους που σφράγισαν την αλήθεια αυτή, ότι είναι αμέθεκτη η ουσία του Θεού, αλλά είναι μεθεκτή η ενέργειά του. Γράφει ο Άγιος Σοφρόνιος του Έσεξ. Ο Άγιος Γρηγόριος μας εξήγησε πώς να στεκόμαστε μπροστά στο Θεό και πώς να Τον γνωρίζουμε με έναν καταφατικό τρόπο. Η ενέργεια του Θεού δεν είναι μία αόρατη δύναμη ή μια υπερδύναμη. Η ενέργεια του Θεού είναι ο ίδιος ο Θεός που γίνεται προσιτός και μεθεκτός στον άνθρωπο. Και θα μου πείτε, καλά Πάτερ, ωραία, στην πράξη όμως πώς θα το ζήσω? Τι σημαίνει να γίνει μεθεκτή η ενέργεια του Θεού? Εμείς εδώ τι πρέπει να κάνουμε? Έχουμε μια λάθος εντύπωση, αδελφοί. Δεν θέλω να παρεξηγηθεί ο λόγος μου. Ποια είναι η λάθος εντύπωση? Ότι νομίζουμε ότι πρέπει να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι. Έτσι ζούμε το Θεό. Να κάνουμε περισσότερη νηστεία, να διαβάσουμε περισσότερη Καινή Διαθήκη, να κάνουμε περισσότερες γονικλησίες, μετάνοιες, να εκκλησιαστούμε περισσότερο. Δεν το ακυρώνω. Αλλά δεν είναι αυτό. Δεν ερχόμαστε γι' αυτό. Για να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι. Δεν ακούτε πολλούς να λένε, εγώ είμαι καλός άνθρωπος, γιατί να πάω στην εκκλησία? Σωστά. Η εκκλησία δεν είναι για να κάνει καλούς ανθρώπους. Η εκκλησία είναι να δεχτεί αυτούς που θέλουν να ζήσουν τον Θεό, να τον κάνουν ένα με την ύπαρξή τους. Χωρίς αυτά δεν γίνεται. Αλλά δεν είναι αυτός ο σκοπός. Να σας πω ένα άλλο παράδειγμα. Μπήκε κάποιος μέσα στο ναό και σε όλη την ακολουθία δεν κατάλαβε τίποτα. Πετούσε το μυαλό του από εδώ, από εκεί. Τελειώνει η ακολουθία και κάποια στιγμή σκέφτεται κάτι, κατεβάζει το κεφάλι του, δακρύζει, καταλαβαίνει το μεγαλείο του Θεού, καταλαβαίνει τη δική του μικρότητα και φεύγει από εδώ ξεκούραστος, γιατί 3 λεπτά ένιωσε, δάκρυσε και έφυγε. Δεν είναι αποτυχημένος ο εκκλησιασμός, το πήγανε 3 ώρες τράφικ. Ήρθε ένας άλλος, έκατσε στην καρέκλα του, κατέβασε το κεφάλι του, κατάλαβε όλα όσα ψάλανε οι ψάλτες και ο παπάς, τα έκανε και ανάλυση, ξέρω εγώ, γραμματική, φιλολογική, τα κατάλαβε, τα κατανόησε όλα με το μυαλό του και φεύγει από εδώ και δεν ένιωσε τίποτα από Θεό, γιατί είχε την αίσθηση της επιτυχίας. Εγώ σήμερα κατάλαβα τι είπε η Εκκλησία. Το θέμα δεν είναι να καταλάβεις. Το θέμα είναι να ζήσεις.
2 παραδείγματα από τη διακονία μου στο ναό. Κάποτε μια νέα κοπέλα δασκάλα, η οποία δεν μπορούσε να έρχεται στο ναό γιατί διακονούσε 2 γέροντες γονείς με πολλές αρρώστιες, μου λέει: «Πάτερ, θέλω να έρθω, αλλά και όταν έρχομαι δεν καταλαβαίνω τίποτα. Ας είμαι δασκάλα, τα αρχαία δεν τα ξέρω καλά. Έλα βρε κορίτσι μου, και ας μην καταλαβαίνεις. Και οι γερόντισσες που έρχονται εδώ δεν καταλαβαίνουν. Αλλά ποιος θα εμποδίσει το Άγιο Πνεύμα να πάει στην καρδιά του ανθρώπου?» Ο Χριστός μας λέει: «Μακάρι η καθαρή την καρδία, ότι αυτοί τον Θεόν όψονται». Αυτοί που έχουν καθαρή καρδιά θα δουν τον Θεό, όχι αυτοί που έχουν ανεπτυγμένο νου. Έρχομαι. Άρχισε να έρχεται. Όσο περνούσε ο καιρός, μου έλεγε: «Κουράζομαι, δεν αντέχω». «Μην έρχεσαι», την έλεγα. Ερχόταν όμως. Άρχισε κάτι να την ελκύει. Κάποια στιγμή, μετά από καιρό, αφού ερχόταν ανελιπώς και έκανε αυτό που λέει ο Άγιος Συναήτης ο Ιωάννης για τους μοναχούς, βία της φύσεως διηνεκής, βίαζε τον εαυτό της, τον άρχεται στο ναό. Ήρθε μια Κυριακή στο τέλος και μου λέει: «Πάτερ, είχαμε σήμερα κόσμο μέσα στο ναό?» Λέω: «Πάρα πολύ, 3 μνημόσυνα είχαμε». Μου λέει: «Εγώ δεν είδα κανένα». Και όχι μόνο δεν είδα κανένα, αλλά ένιωσα ότι σήμερα κάτι μέσα μου φωτίστηκε. Κάπως ένιωσα. Γιατί κάνεις την άσκηση, τον ησυχασμό, αυτό που θέλει η Εκκλησία μας. Γι' αυτό νηστεύω, γι' αυτό κάνω γονικλησίες, γι' αυτό μένω όρθιος και κάνω ορθοστασία, γι' αυτό έχω μεγάλες ακολουθίες. Όχι για να πω ότι αφιερώνω πολύ χρόνο στον Θεό, αλλά γιατί ασκούμενος και αγωνιζόμενος καθαρίζομαι από τα πάθη. Φωτίζομαι και έτσι φτάνω στη θέα του Θεού, στη θέωση και στην εμπειρία. Εάν δεν ασκηθώ, δεν θα καθαριστώ. Αυτό έκανε ο Παλαμάς. Δεν είχε τι να κάνει και έπαιρνε ένα παξιμάδι να περάσει μια εβδομάδα και να στέκεται μέσα σε εκείνη την πέτρα. Δεν ξέρω αν πήγατε ποτέ στο ασκητήριό του. Πάντε στη Βέρεια. Πήγα κάποτε με έναν ξάδερφό μου, καθίσαμε μέσα 5 λεπτά και μου λέει: «Εδώ, αν κάτσεις λίγο παραπάνω, ακούς την καρδιά σου». Έτσι ζούσε ο Γρηγόριος, γιατί ήθελε να καθαρθεί. Την νηστεία δεν την κάνω για να πω εγώ 40 μέρες έκανα λάδω την νηστεία. Καθαρίστηκα λίγο ή έγινα χειρότερος, επικριτικότερος, κατηγορώ περισσότερο, μπαίνω στο ναό και θεωρώ ότι όλοι είναι χάλια εκτός από μένα. Βρίσκω κάπου και έναν καλό, όταν πάω να χτενιστώ στον καθρέφτη, τον βλέπω εκεί μέσα, τον Άγιο άνθρωπο. Αλλά αυτά όλα τα κάνω για να καθαρθεί η καρδιά μου. Και αν δεν καθαρθεί η καρδιά μου, έχω ακόμα δουλειά στην άσκηση. Αυτό κάναν οι μοναχοί. Συγκεντρώνονταν, κοιτούσαν κάτω, πέραν το κομποσχήνι και ειρωνικά τους έλεγε ο Βαρλάμ: «Ομφαλοσκόπους, αυτοί που κοιτούν τον ομφαλό τους». Δεύτερο παράδειγμα. Γιατί δεν είναι ο ησυχασμός μόνο για τους μοναχούς. Είναι και για μας τους λαϊκούς. Η Εκκλησία δεν έχει μοναχούς και λαϊκούς χώρια. Είμαστε μία Εκκλησία. Ό,τι γίνεται εκεί, γίνεται και σε εμάς που είμαστε στον κόσμο. Αλλά έχουμε άλλη περπατησιά. Πάμε από έναν παράλληλο δρόμο. Μία 32χρονη κοπέλα. Καρκίνος. Καρκίνος ίσον θάνατος. Έτσι το μεταφράζουν όλοι. Βαριάς μορφής. Αρχίζουν επεμβάσεις, χημοθεραπείες, ακτινοβολίες. «Πάτερ, εγώ θέλω να αγκαλιάσω τον Χριστό». Και πάει και αγκαλιάζει τον εσταυρωμένο. «Πώς, ρε πουλάκι μου, θα τον αγκαλιάσει?» «Προσπάθησε», λέω, «να είσαι κοντά του στα μυστήρια». Τι να πω κι εγώ? Σε μια νιόπαντρη κοπέλα που ξαφνικά της ήρθε αυτό. Και πήγαινε και έγδερνε την εικόνα. Να κλαίει: «Θέλω να τον ζήσω, μόνο αυτός μπορεί να με βοηθήσει, ούτε εσύ, ούτε ο ψυχολόγος, ούτε κανένας». Αρχίζει, περνάει ο καιρός, σιγά σιγά ισορροπεί, κοινωνάει, καταστρέφεται η γεύση της, δεν έχει γεύση. «Πάτερ, να κοινωνήσω, αλλά δεν με αφήνουν οι δικοί μου, φοβούνται μην κολλήσω». «Έλα στο τέλος», λέω, για να μην τους σκανδαλίσω. Και την ώρα που την κοινωνάω, μου λέει: «Εγώ τώρα έχω γεύση. Έχω γεύση αυτή τη στιγμή». Ήτανε εμπειρία Θεού, όσο και να το βλέπουμε απλά. Πήγε στο σπίτι, χάθηκε η γεύση της.
Τις 3 πρώτες φορές που κοινώνησε είχε γεύση μόνο στη Θεία Κοινωνία. Γιατί καθάρθηκε η καρδιά της. Ξέρετε τι μου έλεγε? Εγώ, Πάτερ, τώρα κατάλαβα από Θεό. Είχε σχέση με την Εκκλησία όπως έχουμε όλοι μας. Τώρα κατάλαβα από Θεό. Εάν γίνω καλά και τον ξεχάσω, να παρακαλάς τι? Να μην γίνω καλά. Να παρακαλάς να είμαι συνέχεια στην αρρώστια, γιατί αυτό δεν θέλω να το χάσω. Και όταν λέει ένας δεν θέλω να χάσω το βίωμα του Θεού, έχει δει αυτό και έχει βιώσει τον Χριστό. Εμείς λοιπόν πώς θα το βιώσουμε? Προσπαθώντας να πάρουμε τα φάρμακα της Εκκλησίας μας. Αυτό είναι, ξαναλέω, η νηστεία, η άσκηση, ο αγώνας, η συγχωρητικότητα. Δύσκολη άσκηση. Να σε προσβάλλει ο άλλος, να χτυπάει και εσύ μέσα σου να λες αδελφέ, σε συγχωρώ. Μπορεί να είμαι σε μια απόσταση γιατί δεν σε αντέχω, δεν μπορώ να διαχειριστώ την παραξενιά σου, αλλά σε συγχωρώ και σε αγαπώ και προσεύχομαι για σένα ο Θεός να τα φέρει όλα μπροστά. Ξανά παράδειγμα. Έχω και λίγο μαθηματική σκέψη και επιτρέψτε μου λίγο κάπως έτσι να πορευτώ. Γιατί δεν μιλάς με τη γειτόνισσά σου, βρε Μαρία? Τι να την κάνω, Πάτερ? Με βλέπει και κλείνει την πόρτα και μέσα από την πόρτα βρίζει. Θέλω. Δεν το θέλει αυτή, τι να κάνω, την παρακαλάω? Όχι. 8 μήνες στην αγρυπνία του Αγίου Αρσενίου του Καπαδόκου, λέω, και δεν μιλάμε με τους γείτονές μας, ερχόμαστε εκκλησία, κάνουμε, ας πούμε ένα κυρελέησον για αυτούς τουλάχιστον. Να τους θυμόμαστε κάθε βράδυ στην προσευχή μας. Φεύγει από το ναό, μπαίνει στο αυτοκίνητο, από το αυτοκίνητο στο σπίτι είναι 7 λεπτά. Είπε ο παπάς έτσι, ας πω Κύριε Λέησον για την παράξενη γειτόνισσά μου με την καρδιά της. Το άλλο το πρωί, χτυπάει η πόρτα. Ο άντρας της γειτόνισσας. Βρε γειτόνισσα, καιρό έχουμε να σου δούμε, δεν έρχεσαι να πιεις καφέ? Δεν έρχεσαι να πιεις καφέ? Κάνει το σταυρό της και με πήρε τηλέφωνο με τα δακρύων να μου λέει, Πάτερ, να, η κάθαρση της καρδιάς. Δεν κρατάς κρατούμενα στον άλλον, ο οποίος είναι παράξενος. Δεν λέω εγώ ότι είναι σωστός, παράξενος είναι. Αλλά ο Θεός με όλους εμάς τους παράξενους, αν σκεφτόταν έτσι, δεν θα τον ζούσαμε ποτέ. Άρα λοιπόν, για να μην μακρηγορώ, γιατί περνάει και ο χρόνος και να μην παραβώ το όριο, οι εμπειρίες που ζούμε ασκούμενοι, αγωνιζόμενοι στην νηστεία, στην προσευχή, στη μελέτη, στις γονικλησίες, σε ό,τι βάλει η Εκκλησία μας δίνει ανώτερες και κατώτερες εμπειρίες. Είναι η χαρά, φερειπίν, της προσευχής, του εκκλησιασμού, της εξομολόγησης. Πόσες φορές μετά από μία προσευχή αν δεν νιώσαμε μέσα μας γαλήνη, ησυχία. Δεν είναι ούτε συναισθηματικό, ούτε αυθυποβολή. Αρκεί να είναι καθαρή η καρδιά μας. Υπάρχει και άλλη εμπειρία ανώτερη, είναι τα δάκρυα της μετανοίας. Όσες φορές δακρύζουμε για το σφάλμα μας, έρχεται μέσα μας η ανακούφιση, η ξεκούραση, η ησυχία, η γαλήνη. Υπάρχουν και ανώτερες εμπειρίες της ενέργειας και της χασχάρετος του Θεού. Ποιες είναι αυτές? Τα δάκρυα όχι της μετάνοιας, τα δάκρυα του Θείου έρωτος. Τα δάκρυα της αγάπης στον Θεό. Να δακρύζω και να λέω αγαπώ όλο τον κόσμο. Αυτήν τη στιγμή τους αγαπώ όλους. Δεν με νοιάζουν τι με κάνανε. Να βγω στο μπαλκόνι και να φωνάξω σας αγαπώ όλους. Γιατί πρωτίστως ένιωσα την αγάπη του Κυρίου μου. Την εσταυρωμένη αγάπη. Ο εμός έρωσε σταύρωτε, έλεγε ο Άγιος Αυγουστίνος. Και η υψίστη εμπειρία φυσικά είναι αυτή η θέα θεωρία, βίωμα δηλαδή, του ακτίστου φωτός. Και εγώ μαζί με εσάς το ψάχνω. Ας μας το πει όμως σαν κατακλείδα και επίλογο ένας Άγιος που το ζησε, για να δούμε ότι μέσα στην Εκκλησία δεν ερχόμαστε για να εκτελέσουμε τις εντολές του Ευαγγελίου. Ερχόμαστε για να ζήσουμε τον Χριστό. Γιατί φως είναι ο Χριστός και όταν έλεγε ο Άγιος Γρηγόριος φώτισόν μου το σκότος, τον Χριστό έψαχνε. Δεν έψαχνε μια συναισθηματική ψυχολογική γαλήνη μέσα του γιατί είχε ταραχθεί.
Αυτό κάνουμε μέσα στην Εκκλησία. Γι' αυτό λοιπόν λέει ο Άγιος Παΐσιος, και κλείνω το λόγο, διαβάζω τον διάλογο που είχε εκεί με κάποιον και ας πάρουμε τα μηνύματά μας, αδελφοί. Γέροντα, το άκτιστο φως το βλέπει κανείς και με τα αισθητά μάτια, λέει ο Άγιος Παΐσιος. Όταν ήμουν στα Κατουνάκια, στο κελί του Ιπατίου, ένα απόγευμα αφού έκανα τον εσπερινό με κομποσχήνη, ήπια ένα τσάι και συνέχισα. Έκανα το απόδειπνο και τους χαιρετισμούς με κομποσχήνη και ύστερα έλεγα την ευχή. Όσο την έλεγα, τόσο έφευγε η κούραση και αισθανόμουν ξεκούραστος. Ένιωθα μέσα μου μια χαρά που δεν μου έκανε καρδιά να κοιμηθώ. Έλεγα συνέχεια την ευχή. Γύρω στις 11 τη νύχτα γέμισε ξαφνικά το κελί μου με ένα φως γλυκό ουράνιο. Ήταν πολύ δυνατό, αλλά δεν με θάμπονε. Κατάλαβα όμως ότι και τα μάτια μου δυνάμωσαν για να μπορώ να αντέξω αυτήν τη λάμψη. Όσο ήμουν σε αυτή την κατάσταση μέσα στο θείο εκείνο φως, ήμουν σε έναν άλλο κόσμο πνευματικό. Αισθανόμουν μια ανέκφραστη αγαλίαση και το σώμα μου ανάλαφρο. Είχε χαθεί το βάρος του σώματος. Ένιωθα την χάρη του Θεού, τον θείο φωτισμό. Θεία νοήματα περνούσαν γρήγορα από το νου μου σαν ερωταποκρίσεις. Δεν είχα προβλήματα, ούτε θέματα να ρωτήσω, όμως ρωτούσα και είχα συνεχώς και την απάντηση. Ήταν ανθρώπινα λόγια οι απαντήσεις, είχαν όμως και θεολογία, αφού ήταν θείες απαντήσεις. Και ήταν τόσο πολλά όλα αυτά, ώστε αν τα έγραφε κανείς, θα γράφονταν ένας άλλος ευεργετινός. Αυτό κράτησε όλη τη νύχτα μέχρι τις 9 το πρωί. Όταν πια χάθηκε εκείνο το φως, όλα μου φαίνονταν σκοτεινά. Βγήκα έξω και ήταν σαν νύχτα. Τι ώρα είναι? Δεν έφεξε ακόμη, ρώτησα έναν μοναχό που περνούσε από εκεί. Εκείνος με κοίταξε με απορία και μου απάντησε. Τι είπες, Πάτερ Παΐσιε? Τι είπα? Αναρωτήθηκα και μπήκα μέσα μου. Κοιτάζω το ρολόι και τότε συνειδητοποιώ τι είχε συμβεί. Η ώρα ήταν 9 το πρωί, ο ήλιος ήταν ψηλά και εμένα η μέρα μου φαίνονταν σαν νύχτα. Ο ήλιος δηλαδή μου φαινόταν ότι ίσα ίσα που φώτιζε, σαν να είχε γίνει έκλειψη ηλίου. Ήμουν σαν έναν που πετιέται απότομα από το δυνατό φως στο σκοτάδι. Τόσο μεγάλη ήταν η διαφορά. Μετά από εκείνη τη θεϊκή κατάσταση βρέθηκα στην άλλη πάλι, την φυσική, την ανθρώπινη, και ξεκίνησα να κάνω όπως έκανα κάθε μέρα το πρόγραμμά μου, τον κανόνα μου. Έκανα λίγο εργόχειρο, έκανα την ακολουθία των ωρών με κομποσχήνη, μετά την 9η ώρα έβρεξα λίγο παξιμάδι για να φάω, αλλά ένιωθα σαν ζώο που πότε ξύνεται, πότε βόσκει, πότε χαζεύει, και έλεγα μέσα μου, για δες με τι ασχολούμαι, τόσα χρόνια έτσι τα πέρασα. Μέχρι το απόγευμα είχα τέτοια αγαλίαση που δεν ένιωθα την ανάγκη να ξεκουραστώ. Τόσο δυνατή ήταν η κατάσταση αυτή. Όλη εκείνη την ημέρα έβλεπα θαμπά, ίσα ίσα που μπορούσα να κάνω τη δουλειά μου. Και ήταν καλοκαίρι και ο ήλιος έλαμπε. Την άλλη μέρα άρχισα να βλέπω τα πράγματα πάλι τελείως φυσιολογικά. Έκανα το ίδιο τυπικό, αλλά δεν ένιωθα πια έτσι σαν το ζώο. Αυτή είναι η εμπειρία του Αγίου Παϊσίου. Αγαπητοί αδελφοί, σεβασμιότατε, σεβαστοί μου πατέρες, έχουμε μεγάλο πλούτο και ούτε αγιότητα είναι να πάω στα μνήματα να σταυρώσω τον νεκρόν και να τον αναστήσω, αλλά αγιότητα είναι να μετανοώ συνέχεια, να ασκούμε συνέχεια, να αγωνίζομαι συνέχεια, να τηρώ τις εντολές του Ευαγγελίου, όχι για να πω μπράβο στον εαυτό μου, αλλά για να καθαρθεί η καρδιά μου. Και αν καθαρθεί η καρδιά μου, μετά την κάθαρση, λένε οι πατέρες, έρχεται ο φωτισμός.
Και αν φωτιστεί η καρδιά και ο νους, μετά έρχεται η εμπειρία του Θεού. Έρχεται η θέα του ακτής του φωτός και αρχίζω σιγά σιγά να προχωρώ προς τον Θεό, τον οποίον ποθώ να ζήσω αιώνια μαζί Του και όλοι μαζί. Να μην λείπει κανένας, γιατί ο Παράδεισος είναι κοινωνία προσώπων. Δεν είναι ο καθένας μόνος του. Είναι κοινωνία προσώπων. Αυτό που είναι και η Εκκλησία μας είναι κοινωνία προσώπων. Αυτήν την κοινωνία να ζήσουμε όλοι μας, αδελφοί, από εδώ, στο υπόλοιπο της Αγίας Τεσσαρακοστής, στο υπόλοιπο του βίου μας εν μετανία και στον Παράδεισο, τον οποίον εύχομαι για όλους μας και ευχηθείτε κι εσείς για μένα. Αμήν.